Είμαστε στο κέντρο της Αθήνας και θα πάμε σε κρυμμένα thrift stores και second hand μαγαζιά για να δούμε αν μπορούμε να βρούμε κάτι για personal ή ακόμα και για να κάνουμε resell. Ήρθαμε χθες και ψάχναμε για 4-5 ώρες και βρήκαμε τα καλύτερα και πιο κρυμμένα thrift stores ή used second hand stores στο κέντρο της Αθήνας. Πάλι καλά είναι έτσι κοντά στο κέντρο, οπότε θα μπορούμε τώρα να πάμε με τα πόδια να τα βρούμε. Χθες λοιπόν πήγαμε και περάσαμε απ' έξω μόνο και μόνο για να τα μαρκάρουμε στο χάρτη, να ξέρουμε πού είναι, δεν μπήκαμε μέσα. Οπότε τώρα πάμε στο πρώτο και βλέπουμε. Λοιπόν, μπήκαμε στο πόρτο τώρα. Βλέπω κάτι πράγματα πάνω, οπότε πάμε κατευθείαν πάνω, γιατί εδώ δεν βλέπω τίποτα. Το πρώτο μαγαζί που μπήκαμε λοιπόν φαίνεται να έχει μεγάλη ποικιλία από διάφορα κομμάτια. Είχε πάρα πολλά παντελόνια, vintage, τα πάντα όλα. Κοίτα, επειδή εγώ έχω πάει σε thrifts μόνο στα Χανιά, δεν ξέρω, έχω ανεβάσει ένα βίντεο πολύ παλιά, αν το έχετε δει. Δεν είχε τίποτα, ρε μπρο, ήταν τίποτα. Εδώ πέρα μπαίνει και είναι γεμάτο τα πάντα, έχει Nike, έχει όλα τα brands. Εντάξει, βέβαια θα δούμε και αν βρούμε κάτι, γιατί εντάξει, μπαίνει και βλέπει ωραία πράγματα, αλλά δεν ξέρω αν έχει κάτι που όντως αξίζει. Είτε για personal είτε resell. Κοίτα, εγώ έχω έρθει πιο πολύ με στόχο να πάρω κάτι για resell, γιατί στα personal έχω πολύ περίεργο γούστο, ειδικά στα vintage, και δύσκολα θα βρω κάτι. Πάλι ένα ωραίο jacket. Οκ. Θέλω να βρω σε μαύρο, αν βρω κάτι σε μαύρο θα κοπάρω σίγουρα. Λοιπόν, εδώ έχει κάποια jerseys που εντάξει, δεν ξέρω αν είναι real, αλλά θα τσεκάρω λίγο να δω τι παίζει. Έτσι, μία στα γρήγορα, για να προχωρήσω στο επόμενο μετά. Πάντως, όσα Nike έχω βρει, παρόλο που δεν είναι ωραία, τουλάχιστον είναι real. Καλό σημάδι αυτό. Όπα, ένα πόλο. Αυτό έχει 10 ευρώ. 10 ευρώ έχει αυτό. Αλλά είναι πάλι το χρώμα που με χαλάει. Θα τσεκάρω κανένα παντελόνι εδώ αν έχει. Όπα, κάτι αυτό είναι γυναικείο. Ωραία, λοιπόν, τώρα είμαστε στο σωστό σημείο. Να δούμε εδώ τι παίζει. Αν έχει κανένα trackband ωραίο έτσι, θα το κοπάρω σίγουρα. Αλλά μέχρι τώρα μόνο φόρμες ή όχι, κάτσε. Αυτό είναι trackband. Trackband, αλλά δεν ξέρω καν τι brand είναι. Ένα Nike trackband, ρε μπρο, δεν έχει. Το πρώτο Nike παντελόνι που βρήκα και τσέκαρε πως είναι, bro. Κακό condition και δεν είναι ωραίο. Εδώ έχει κάποια football jackets και από πάνω κάτι μπασκετικές που εντάξει φαίνονται τέρμα μπιταρισμένες, δεν νομίζω καν να τις ψάξω. Θα δω τα jackets μόνο. Αν είναι κανένα καλό collab Nike με κάποια καλή ομάδα, αξίζει full. Μόνο Kappa βλέπω, το πιο γνωστό brand που βλέπω εδώ είναι Kappa. Α, οκ, και ένα Puma, εντάξει. Πρώτο τσέκαρε, βρήκα Chrome Hearts. Αυτό το Tommy λες να είναι real. Λες να είναι real αυτό το Tommy. Δεν έχω ασχοληθεί με τέτοια. Πόσο έχει, γράφουνε. 16. 13. Εδώ τι λες. Και μία Lacoste εδώ. Εντάξει, θέλει ένα σιδέρωμα βέβαια. Α, όχι, κάτσε, έχει στάμπα. Κοίτα. Όχι. Θέλεις να φέρει για πλυντήριο. Όχι, γάμα. Λες για την Tommy. Τι Tommy, μαλάκα. Ρε μαλάκα, α, είναι stained κι αυτή. Όχι. Όχι μόνο αυτό, και ποιος πάει το Tommy Hilfiger. Πείτε μου λίγο. Ποιος πάει το Tommy Hilfiger, είναι 2025. Από ό,τι νομίζω είναι κοντά το επόμενο. Οπότε, εντάξει, θα βρούμε κάτι, εγώ το πιστεύω σήμερα. Φύγαμε λοιπόν για το επόμενο, το οποίο εντάξει φαινόταν αρκετά υποσχόμενο είναι η αλήθεια. Δυστυχώς όμως, πέρα από κάποια πολύ περίεργα jackets, θα έλεγε κάποιος, δεν είχε κάτι το ιδιαίτερο. Εντάξει, οκ, η συγκεκριμένη Adidas δεν είναι και τόσο κακή. Εδώ είναι τα jackets. Κάτσε να δούμε τώρα αν έχει. Εντάξει. Οκ. Τώρα για το επόμενο πρέπει αναγκαστικά να περάσουμε από τη πλατεία της Ομόνοιας. Ελπίζω να μην φάμε καμιά φέρμα τώρα live on camera. Θα είναι μαλακία. Και θα προτείνω να περάσουμε γρήγορα από εδώ. Και η μαλακία είναι ότι και το thrift είναι στο κέντρο της Ομόνοιας, μέσα σε κάτι στενάκια. Εντάξει, είναι μέρα μεσημέρι τώρα, οπότε πιστεύω καλά θα είμαστε. Μπρο, τώρα πες να είμαστε στο κέντρο της Ομόνοιας. Εντάξει, δεν τα ξέρω και πολύ καλά εδώ πέρα. Αλλά ρε μπρο, εντάξει. Έχουμε κάνει τα πάντα και πάλι δεν βρίσκουμε κάτι ωραίο. Ρε. Άμα δεν έχει και εδώ, δεν ξέρω. Φτάσαμε στο πρώτο thrift της Ομόνοιας και εντάξει, μπαίνοντας μέσα, η αλήθεια είναι ότι απογοητευτήκαμε κάπως. Μπήκαμε μέσα τώρα και εντάξει, φαίνεται να έχει αυτό καλά πράγματα. Καλά, θα μου πεις όλα έτσι φαινόντουσαν, αλλά θα δούμε, δεν προτρέχω. Τα αντρικά είναι από εκεί. Εδώ είναι τα αντρικά. Τσέκαρε εδώ πώς είναι. Τι είναι αυτό. Όχι. Όχι, ρε μπρο. Είχα καλά expectations. Λοιπόν, βρήκα ένα που ήταν ακριβώς δίπλα με το προηγούμενο. Θα δούμε λίγο πρώτα σε αυτό τι παίζει και μετά θα πάμε στο τελευταίο στη λίστα μας. Το πρώτο που βλέπουμε είναι να έχει Nike. Αλλά παίζει να είναι reps όλα. Οκ. Made in China. Κοίτα, από ό,τι κατάλαβα είναι αυτό που είπα. Έχει πολλά Nike, αλλά είναι όλα reps. Άμα είναι πιο μέσα λίγο, μπας και έχει τίποτα κρυμμένο πίσω. Δεν βλέπω κάτι, αλλά μπορεί. Γιατί όχι, πάμε να δούμε. Έχει και πάνω όροφο, πάνω να το πόσο μαρκάκι να πάμε. Έχω στηρίξει το κινητό σε κάτι κρεμάστρες, ελπίζω να μην πέσει. Γεμάτο Adidas είναι εδώ.
New Balance. Σε αυτό το σημείο μας είπαν να μην τραβάμε άλλο, οπότε δεν μπορώ να σας δείξω τι άλλο έχει, αν και όλα ήταν ψεύτικα, οπότε οκ. Φεύγουμε επιτέλους από Ομόνια και τώρα πάμε στο τελευταίο thrift που είναι το καλύτερο, θα έχει ωραία πράγματα. Και αν δεν έχει για να πάρουμε, τουλάχιστον θα έχει για να δούμε έστω. Η αλήθεια είναι ότι δεν πέσαμε καθόλου έξω και αυτό το thrift ήταν όντως το πιο ωραίο, το πιο καλοστημένο και γενικά το καλύτερο thrift που είχαμε δει και είχαμε πάει ποτέ. Ωραία, λοιπόν, είναι πάρα πολύ καλή φάση εδώ πέρα. Καταρχάς, μόνο που το βλέπεις, φαίνεται ότι έχει ρεμπρό ωραία κομμάτια. Απλά μας είπανε ότι από αύριο έρχονται παραλαβές. Σήμερα έχει λίγα, αλλά δεν πειράζει. Μαζί με το κρύο έρχονται και ενοχλήσεις. Εδώ βλέπουμε Ο ελαφρισμένος ζακέτες. λαιμός και ο ξηρός βήχας έχουν κάνει Οκ, ήδη την ρε, εμφάνισή οκ. τους. Καταπολεμήστε τα με καλμοβίξ North Face εδώ. Ήταν γεμάτο με λεπτομέρειες, διακόσμηση και γενικά full vintage φάση που σου έβγαζε ένα πολύ ωραίο vibe. Και εντάξει, περιττό να πω ότι είχε και πολύ ωραία ρούχα. Εδώ βρήκα ένα jacket πολύ ωραίο. Σε κάρε εδώ. Πολύ ωραίο vintage αυτό. Και εδώ είναι και όλα real, δεν είναι σαν τα άλλα που ήταν το 90% reps. Και είναι πράγματι ήταν όντως το μοναδικό thrift που έχω δει που είχε μόνο αυθεντικά προϊόντα και εντάξει, λογικό μου φαίνεται. Εγώ τσεκάρα αυτό. Λογικά θα παρατηρήσατε ότι έχει και πάρα πολλά στοιχεία της rap και hip hop σκηνής. Που είναι απολύτως λογικό γιατί όλη η φάση του streetwear από παλιά συνδέεται με αυτή τη σκηνή. Αυτό το μαγαζάκι λοιπόν με τη διακόσμηση και το στήσιμο που έχει καταφέρνει και σου συνδέει στο κεφάλι το hip hop και το streetwear, γι' αυτό και σου βγάζει ένα πολύ ωραίο vibe. Έχει ωραίο fit. Δοκίμασα και ένα άλλο, αλλά μου ήταν full oversized και πιστεύω πιο πολύ μου πάει αυτό. Λίγο πιο slim. Από ό,τι κατάλαβες από αυτό το βίντεο, η φάση του thrifting έχει πλέον δυσκολέψει full και δεν είναι όπως παλιά. Παλιά πήγαινε σε ένα thrift και έβρισκες γαμάτα Nike vintage κομμάτια και ήταν και όλα και σε καλές τιμές. Πλέον όμως, μιλώντας από εμπειρία, δεν είναι το ίδιο. Τα καλά νέα όμως είναι ότι υπάρχει ένας τρόπος που μπορείς και εσύ να βρίσκεις ωραία Nike vintage κομμάτια σε οικονομικές τιμές. Σε περίπτωση που δεν το ξέρεις λοιπόν, εδώ και 1,5 χρόνο εγώ με το μαρκάκι τρέχω με το resell page Elite Kick GR. Και τώρα τελευταία φέρνουμε συνέχεια Nike vintage κομμάτια που αρχίζουν από 30 μέχρι 50 ευρώ. Φέρνουμε τέτοια Nike vintage jackets, Nike vintage track pants και γενικά όλα αυτά που θα έβρισκες παλιά όταν έκανες thrifting. Όμως επειδή πλέον δεν υπάρχουν τέτοια κομμάτια στην Ελλάδα, τα διαλέγουμε εμείς ένα-ένα και σας τα φέρνουμε από το εξωτερικό, όπου εκεί πέρα η vintage φάση επικρατεί ακόμα. Πολύ απλά λοιπόν κάνε ένα follow Elite Kick GR στο Instagram για να μην χάνεις τα επόμενα drops, καθώς κάνουν sold out κατευθείαν και αν δεν έχεις follow θα τα χάνεις. Αυτά λοιπόν, από ό,τι βλέπετε κόπαρα αυτό εδώ το τι, πολύ γαμάτο jersey. Σε αυτό το τελευταίο thrift είχε πάει και ο Κάβαλος σε ένα βίντεο του, κάποιοι θα το θυμάστε. Και αράξαμε εκεί πέρα ένα μισάωρο, μπορεί και μία ώρα και μιλούσαμε με τον man που το έχει το μαγαζάκι. Πολύ ωραίος τύπος ρε φίλε, είναι στη φάση 12 χρόνια, έχει αυτό το μαγαζί 12 χρόνια και ασχολείται με τα vintage και έτσι. Και εντάξει, προφανώς είναι το καλύτερο thrift store που έχω πάει ποτέ μου. Εντάξει, δεν έχω πάει και στα πολλά θα μου πεις, αλλά είναι πάρα πολύ δυνατό. Ήταν κυριολεκτικά όλο το streetwear και hip hop culture μέσα σε 4 τοίχους. Δεν το έχω ξαναδεί αυτό το πράγμα. Πάντως ρε φίλε, τα υπόλοιπα thrifts σαπίλα τελείως ρε φίλε, όλα. 90% ήταν reps, όλα. Τίποτα δεν είχε που να πεις ρε φίλε, έστω για personal, γιατί resellers είμαστε. Αλλά έστω για personal δεν είχε καν κάτι για personal. Ναι, αυτό.